Στο σημερινό βίντεο θα πάμε όχι και τόσα πολλά χρόνια πίσω. Θα πάμε στην περίοδο του Πρώτου Βαλκανικού Πολέμου και συγκεκριμένα το χειμώνα του 1912, δηλαδή μόλις 110 χρόνια πριν. Εκείνη ήταν η μέρα που ο ελληνικός στόλος θα πραγματοποιούσε μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της σύγχρονης ιστορίας του. Μια ναυτική επιτυχία σε μια κανονική ναυμαχία όπως την έχουμε στο μυαλό μας οι περισσότεροι, που εντάξει είναι κάπως γνωστή, αλλά καλό θα ήταν θεωρώ να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες για να κατανοήσουμε σε βάθος και να συγκρίνουμε με το σήμερα τις στρατιωτικές αρετές του τότε πληρώματος του ελληνικού στόλου και την τόλμη σε βαθμό παραφροσύνης, θα έλεγε κανείς, του επικεφαλής του. Αυτή η ιστορία που θα σας πω σήμερα, παιδιά, μοιάζει και είναι μια ιστορία ηρώων, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινή και είναι χρονικά τόσο κοντά μας αν το καλοσκεφτείτε. Οπότε αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να εμπνευστείτε κι εσείς όπως κι εγώ, εννοείται ο καθένας στον τομέα του, δεν θα πάρουμε καμιά βάρκα να πάμε προς τη Μικρά Ασία, γιατί η αυταπάρνηση και η μαχητικότητα είναι αρετές που έχουν εφαρμογή στην καθημερινή ζωή. Υπενθυμίζω, βρισκόμαστε στον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο και για να κάνουμε μια περιγραφή της κατάστασης, από τους πρώτους μήνες του πολέμου, ο ελληνικός στόλος υπό τη διοίκηση του ναυάρχου Παύλου Κουντουριώτη, κρατώντας διαρκώς επιθετική στάση, απελευθέρωνε ένα-ένα τα νησιά του Αιγαίου. Πρώτη απελευθερώθηκε η Λίμνος και εκεί ο ελληνικός στόλος εγκατέστησε το προκεχωρημένο αγκυροβόλιό του. Στη συνέχεια ήρθε η απελευθέρωση του Αγίου Όρους και έπειτα τα νησιά Θάσος, Σαμοθράκη, Ήμβρος, Τένεδος, Λέσβος και Χίος. Ο Οθωμανικός στόλος τώρα ήταν υπό τη διοίκηση του ναυάρχου Ραμίς Μπέι και παρέμενε προστατευμένος στα στενά των Δαρδανελίων στον ναύσταθμο του Ναγαρά, χωρίς καν να επιχειρήσει την έξοδο προς το Αιγαίο που επιθυμούσε ο ελληνικός στόλος ώστε να εμπλακούν σε μάχη. Έτσι, στις 24 Οκτωβρίου, μετά την κατάληψη της Τενέδου, ο ναύαρχος Κουντουριώτης, για να πιέσει κάπως τον αντίπαλο να βγει στα ανοιχτά, έστειλε ένα τηλεγράφημα στον Οθωμανό αρχηγό, λέγοντας του λιτά, περιεκτικά και λίγο ειρωνικά: «Καταλάβαμε Τένεδον. Αναμένουμε έξοδο του στόλου σας. Εάν επιθυμείτε για άνθρακα, προτίθεμαι να σας εφοδιάσω». Ο τουρκικός στόλος όμως δεν ήταν ακόμη έτοιμος να εγκαταλείψει την ασφάλεια των στενών και υπήρχε λόγος γι' αυτό. Εδώ να αναφέρουμε πως έναν χρόνο πριν στην υπηρεσία του ελληνικού ναυτικού είχε ενταχθεί ένα υπερσύγχρονο για την εποχή, τεθωρακισμένο καταδρομικό, το γνωστό σε όλους ελπίζω θωρηκτό Γεώργιος Αβέροφ. Ο ελληνικός στόλος είχε το Αβέροφ ως ναυαρχίδα του σε εκείνες τις επιχειρήσεις, το οποίο και υποστηριζόταν από τα θωρηκτά Ύδρα, Σπέτσε και Ψαρά. Ακολουθούσαν 10 ακόμη αντιτροπηλικά, μεταξύ των οποίων και τα λεγόμενα θηρία, δηλαδή τα Αετός, Ιέραξ, Λέων και Πάνθυρ. Ήταν ένας στόλος κυριολεκτικά πλήρης. Χρειάστηκαν σχεδόν 2 μήνες υπό τον φόβο πλήρους ελληνικής κυριαρχίας στο Αιγαίο, ώσπου ο τουρκικός στόλος, στον οποίο βρίσκονταν και τα 4 οθωμανικά θωρηκτά, με ναυαρχίδα το Χαϊρεντίν Μπαρμπαρόσα, να αποφασίσει να εξέλθει από τα Δαρδανέλια με σκοπό να αντιμετωπίσει τον ελληνικό στόλο. Για να πάρετε μια γεύση του κλίματος που επικρατούσε στην τουρκική πλευρά, πρέπει να σας πω ότι όπως μας διηγείται ο Τούρκος πλωτάρχης Χασάν Σαμί Μπέι, το προηγούμενο βράδυ οι Οθωμανοί αξιωματικοί έγραψαν τις διαθήκες τους και αποσύρθηκαν νωρίς για ύπνο ώστε να είναι ακμαίοι το πρωί. Τα ξημερώματα, ο Μουεζίνης κάλεσε τα πληρώματα γονατιστά να προσευχηθούν και αμέσως μετά ο Οθωμανικός στόλος απέπλευσε. Δεδομένου όμως ότι ο καιρός ήταν καλός εκείνη την ημέρα, οι καπνοί από τα φουγάρα των τουρκικών πλοίων φαίνονταν ξεκάθαρα από τα ελληνικά ελαφρά σκάφη που περιπαλούσαν στην περιοχή. Έτσι έστειλαν αμέσως μήνυμα στην ελληνική ναυαρχίδα, ειδοποιώντας την για την έξοδο. Η αναφορά XXX, που σημαίνει εχθρός εν όψη, διέτρεξε όλα τα ελληνικά πλοία και ο ελληνικός στόλος έσπευσε για την αναμενόμενη συνάντηση. Τα 4 τουρκικά θωρηκτά, επειδή δεν ήθελαν να απομακρυνθούν από τα φρούρια της ακτής, έστρεψαν δεξιά παραπλέοντας το ακροτήριο της Έλλης, ενώ τα ελληνικά πλοία έπλεαν ολοταχώς κατά πάνω τους. Οι 2 στόλοι ήρθαν αντιμέτωποι στις 9 το πρωί σε διάταξη μάχης και απόσταση 17 χιλιόμετρα. Σε αυτό το σημείο ο ναύαρχος Κουντουριώτης έδωσε το σήμα για την επίθεση, εκπέμποντας ένα ιστορικό μήνυμα προς τον στόλο που έλεγε τα εξής: «Με την δύναμη του Θεού, τα σευχάς του βασιλέως μας και εν ονόματι του δικαίου, πλέον με θορμής ακαθέκτου και με την πεποίθηση της νίκης εναντίον του εχθρού του γένους». Καθώς τα ελληνικά πλοία πλησίαζαν, τα τουρκικά άνοιξαν πυρ και έχοντας φτάσει πια σε απόσταση 9.500 μέτρων, ο Κουντουριώτης αποδέσμευσε το στόλο από τις κινήσεις της ναυαρχίδας στην οποία επέβαινε, υψώνοντας την σημαία Ζ, που σημαίνει κινούμε ανεξάρτητα. Τότε, εκμεταλλευόμενος τη μεγαλύτερη ταχύτητα του Αβέροφ, όρμησε με ταχύτητα 21 κόμβων, διαγράφοντας τόξο μπροστά από τη γραμμή του τουρκικού στόλου, κάνοντας δηλαδή τον ελιγμό ΤΑΦ για όσους γνωρίζουν, με σκοπό να υπερφαλαγγίσει τα τουρκικά θωρηκτά και να τα βάλει μεταξύ των πυρών του Αβέροφ και όλων των υπόλοιπων ελληνικών θωρηκτών.
Δεδομένου ότι η ταχύτητα της μοίρας τύπου Ύδρα ήταν μικρή, ήταν μόνο 14 κόμβοι, το Αβέροφ υπερφαλάγγισε τον εχθρό μόνο του και ανάμεσα σε πυκνά πυρά του τουρκικού στόλου, αλλά ταυτόχρονα και των απέναντι φρουρίων, έφτασε σε απόσταση μόλις 2.850 μέτρων από τον αντίπαλο. Ο παράτολμος αυτός ελιγμός είχε πετύχει. Οι Οθωμανοί είδαν την ολοκληρωτική καταστροφή τους να έρχεται και δεν είχαν άλλη επιλογή πια από το να κάνουν στροφή 160 μοιρών και να μπουν ξανά στα στενά υπό την κάλυψη των πυροβόλων των παράκτιων φρουρίων. Ώσπου να γίνει αυτό όμως, ο σχηματισμός τους βαλόταν συνεχώς από το Αβέροφ και τα άλλα θωρηκτά, ενώ το Μπαρμπαρόσα δέχτηκε πλήγμα στο κατάστρωμα της Πρίμνης και λίγο αργότερα ένα άλλο βλήμα προκάλεσε σοβαρές ζημιές και στους Λέβητες. Σε όλη τη διάρκεια της εμπλοκής, το θωρακισμένο καταδρομικό Αβέροφ έριξε 127 βλήματα. Υπόψη θα μπορούσε να εκτοξεύσει ακόμη και τετραπλάσια εάν κατά τη διάρκεια της ανεξάρτητης δράσης του τα πυροβόλα του δεν πάθαιναν μια προσωρινή εμπλοκή. Όσον αφορά τις απώλειες τώρα, για τους Οθωμανούς ήταν 7 νεκροί και αρκετοί τραυματίες από τον Μπαρμπαρόσα μόνο, το οποίο εκτός από τις σημαντικές ζημιές στους Λέβητες που υπέστη και το πυροβόλο των 280 χιλιοστών με το οποίο ήταν οπλισμένο αχρηστεύτηκε εντελώς. Επιπλέον, το Torgut Reis μέτρησε 51 νεκρούς και 40 τραυματίες. Για την ελληνική πλευρά, οι απώλειες ολόκληρου του στόλου ήταν 2 άντρες του πληρώματος νεκροί και 5 τραυματίες. Την επόμενη μέρα τώρα, όντας νικητής, ο Κουντουριώτης έστειλε την αναφορά του στο Υπουργείο των Ναυτικών. Η ορμή όμως που επέδειξε ενάντια στον εχθρό σε αυτή την ναυμαχία θεωρήθηκε ασυλλόγιστος ηρωισμός και ακόμη και ο βασιλιάς Γεώργιος ο πρώτος του τηλεγράφησε συστήνοντάς του σύνεση και ψυχραιμία, γιατί εδώ που τα λέμε το Αβέροφ ήταν η ισχυρότερη μονάδα του στόλου και πιθανή απώλειά του θα ανέτρεπε το συσχετισμό δυνάμεων. Παρόλα αυτά, τον ελιγμό του Κουντουριώτη δικαιολόγησε ο αντίπαλός του, ο Ραμίς Μπέις, στο τουρκικό ναυτοδικείο που παραπέμφθηκε για την υποχώρησή του από την ναυμαχία, όπου ο απολογούμενος είπε ότι αν δεν έστρεφε για να απομακρυνθεί, θα βρισκόταν μεταξύ πυρών από 2 πλευρές από τον ελληνικό στόλο, τα οποία θα τον εκμηδένιζαν ολοκληρωτικά. Στην αποτίμηση τώρα, η νίκη αυτή του ελληνικού στόλου στην ναυμαχία της Έλλης υποχρέωσε τον Οθωμανικό στόλο να εξακολουθεί να είναι αποκλεισμένος μέσα στα στενά, στα αγκυροβόλια του Τσανάκαλε και του Σεντούλμπαχιρ, παραδίδοντας ουσιαστικά πλήρη ευκαιρία κινήσεων στο ελληνικό ναυτικό. Επιπλέον όμως, και ίσως αυτό να είναι ακόμη πιο σημαντικό, ο θρύλος που δημιουργήθηκε γύρω από τον ηρωισμό του ναύαρχου Κουντουριώτη και των υπόλοιπων Ελλήνων ναυτικών γέμισε και εξακολουθεί να γεμίζει με πείσμα όλους τους Έλληνες ναυτικούς. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Αν σας άρεσε, γράψτε το όμως στα σχόλια και εγώ σας υπενθυμίζω επίσης την ιστοσελίδα του καναλιού αλλά και τα social media ώστε να βρισκόμαστε σε επαφή. Αυτά για σήμερα, τα λέμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.